Αρχίζουμε με την ενότητα παρουσίασης του συστήματος MBTI από τον τύπο προσωπικότητας INTJ. Ενιολογικός οργανωτής, στρατηγικός οραματιστής, αρχιτέκτονας. Η τετράδα των γνωστικών του λειτουργιών έχει ως εξής. Εσωστρεφής διαίσθηση, NI. Εξωστρεφής λογική, TE. Εσωστρεφές συναίσθημα αξίες, FI. Εξωστρεφής αίσθηση, SE. Εσωστρεφής διαίσθηση, NI. Είναι ίσως η πιο παρεξηγημένη γνωστική λειτουργία ως προς τον ορισμό της, γεγονός που είναι λογικό, διότι πρόκειται για μια προσωπική αντιληπτική διαδικασία που έχει ως αποτέλεσμα αφηρημένες έννοιες και όχι αισθητηριακές αποδείξεις. Δηλαδή δεν μπορεί να αποδειχτεί με χειροπιαστά δεδομένα και δεν μπορεί να μετρηθεί εύκολα από εξωτερικό παρατηρητή. Στον τύπο INTJ, η εσωστρεφής διαίσθηση είναι η κυρίαρχη λειτουργία με την οποία προσεγγίζει τη ζωή. Μέσω αυτής ενώνει τα μοτίβα που συγκεντρώνει από τα αισθητηριακά δεδομένα, καταλήγοντας σε ένα προσωπικό συμπέρασμα, σε μία προσωπική θεώρηση της κατάστασης. Πρόκειται για μία αντιληπτική γνωστική λειτουργία, η οποία οργανώνει και ενοποιεί τα δεδομένα με τα οποία έρχεται σε επαφή. Αυτή η λειτουργία δίνει στον INTJ τη δυνατότητα να κάνει focus σε σημαντικούς στόχους και να προσδιορίζει τις πιθανές μελλοντικές συνέπειες, δίχως να πλατιάζει ή να λοξοδρομεί. Τα γεγονότα αποκτούν προσωπικό νόημα και στα καλύτερά τους οι INTJs είναι συγκεντρωμένοι, φιλόδοξοι και πεπισμένοι να ακολουθήσουν το στόχο στον οποίο τους έχει κατευθύνει η introverted intuition, η εσωστρεφής διαίσθησή τους. Η δευτερογενής κριτική λειτουργία της εξωστρεφούς λογικής, TE, έρχεται να βοηθήσει θέτοντας σε πράξη τους στόχους του INTJ. Η εξωστρεφής λογική στηρίζει το μεγαλύτερο κομμάτι της εφαρμογής της σε αντικειμενικά συστήματα γνώσης, εκτός δηλαδή του υποκειμένου. Αυτό καθιστά τον INTJ ικανό στην οργάνωση, στο σχεδιασμό, στην εκτέλεση των στόχων του με τρόπο άμεσο και δίχως καθυστερήσεις. Για τους INTJ είναι σημαντική η αποτελεσματικότητα και η λειτουργικότητα της μεθόδου την οποία ακολουθούν. Γι' αυτό και στα καλύτερά τους μπορούν μέσα από την επαναλαμβανόμενη εφαρμογή πιθανών λύσεων να αντιληφθούν ποια μέθοδος επιφέρει τα πιο σωστά και δοκιμασμένα αποτελέσματα, κάνοντάς τους πιο παραγωγικούς και επιτυχημένους και εν τέλει πιο κοντά στο στόχο τους. Το εσωστρεφές συναίσθημα FI στην τριτογενή θέση είναι ο τρόπος με τον οποίο ο INTJ διαπραγματεύεται με τον κόσμο των αξιών και των συναισθημάτων. Η εσωστρεφής μορφή του τον κάνει να ακολουθεί έναν προσωπικό κώδικα αξιών, έχοντας ως προτεραιότητα την υποκειμενική πηγή συναισθήματος. Η εσωτερική αυτή αξιακή κατεύθυνση προσδίδει στον ώριμο INTJ μια ισχυρή συναισθηματική ταυτότητα, με σταθερές αξίες και πιστεύω, που συνδράμουν ακόμη περισσότερο στην επίτευξη των στόχων του. Όταν δεν υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στην δευτερογενή εξωστρεφή λογική και στο τριτογενές εσωστρεφές συναίσθημα, ακόμη και αν ο INTJ δεν αυτοπροσδιορίζεται από τα συναισθήματά του, η πραγματοποίηση των στόχων του αποκτά μια ολιστική μορφή, γιατί ένας συναισθηματικά ώριμος INTJ είναι ένας πιο παραγωγικός INTJ. Η εξωστρεφής αίσθηση SE είναι ο τρόπος με τον οποίο ο INTJ συλλέγει αισθητηριακά δεδομένα από το περιβάλλον. Αν και βρίσκεται στην τελευταία θέση της βασικής τετράδας των λειτουργιών, παίζει καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη του INTJ, γιατί αν δεν υπήρχε, δεν θα ήταν ικανός να συλλέγει νέα δεδομένα προς επεξεργασία και θα ζούσε πάντα στην κλειστή θεωρητική πλευρά του μυαλού του, δίχως δράση και δίχως αποτέλεσμα. Η εξωστρεφής αίσθηση επιτρέπει στον INTJ να βιώνει το περιβάλλον, να αδράτει τις ευκαιρίες του παρόντος, να φρεσκάρει τη συλλογή του με νέα δεδομένα, αναδιαμορφώνοντας πιο παραγωγικά τους στόχους του και βελτιώνοντας τα μελλοντικά του σχέδια. Η επαφή του με την αισθητηριακή πραγματικότητα του επιτρέπει να καλύπτει τα κενά που μπορεί να δημιουργηθούν στο στρατηγικό του σχεδιασμό, ακόμη και αν αυτή η προσέγγιση δεν είναι ο κύριος μηχανισμός με τον οποίο προσεγγίζει τη ζωή. Αποτελεί όμως σίγουρα πολύτιμο οπλοστάσιο στην ανάπτυξή του. Ελπίζω το βίντεο να ήταν ενδιαφέρον και να σας φάνηκε χρήσιμο.
Περιμένω τις προτάσεις σας για τυπολογική διερεύνηση στα σχόλια ή στα άλλα social media που διαθέτω. Μπορείτε επίσης να επισκεφτείτε και το shop μου για να δείτε τις δημιουργίες και τις παροχές μου. Εις το επανατυπολογήν.